συσσωρευμένη κερδοφορία των 3 ετών. Να σημειώσω ότι το δεύτερο έτος ήταν συσσωρευμένη κερδοφορία των 2 πρώτων ετών. Έτσι, άρα, εδώ έχουμε τις 15 πρώτες ομάδες. Μία πρώτη ομάδα σε κάθε προσομοίωση. Μία πρώτη ομάδα σε κάθε προσομοίωση. Θα ανεβαίνει επάνω η ομάδα. Θα τη χειροκροτούμε και ο καθηγητής της μαζί. Εντάξει. Έχουμε βραβείο για την ομάδα και έχουμε βραβείο για τον καθηγητή. Θα έτος 3. Προσομοίωση 11. Πού είναι η προσομοίωση 11? Δεν βλέπω. Πινακίδες. Ξεκινάμε. Ένα χειροκρότημα για την πρώτη ομάδα της προσομοίωσης 11, που είναι η ομάδα Εύνοια Ανεμισίνη. Ανεβαίνετε πάνω, ελάτε. Πού είναι η καθηγήτριά σας ή ο καθηγητής σας? Συγχαρητήρια στη Σίμη. Το νησί πρώτη φορά στο τελικό. Όλοι ένα χειροκρότημα για τη Σίμη. Έλα, κι άλλη κάλυμνος, έλα. Πάμε ένα χειροκρότημα για την ομάδα B.